Testing, ακούγομαι. Ξεκινήσαμε λοιπόν για μια ακόμα Τρίτη στην εκπομπή Πέτρα και Μέταλλο με την Ανδριανή Κουή και κρατάμε τις υποσχέσεις μας και έχουμε μαζί μας το συγκρότημα Μέθησος και συγκεκριμένα τον Γιώργο, σωστά? Καλησπέρα, ναι. Και τον αντιπρόσωπο του Metal Attack Κύπρος. Καλησπέρα για μένα. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα κάνουμε μια συνέντευξη και θα κάνουμε introduce ένα κυπριακό συγκρότημα, τους Μέθησος, όπως είπα και πριν, γιατί καλό είναι να λέμε αν δεν πενέψεις και το σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει, γιατί είναι καλό να μαθαίνουμε και τι υπάρχει στην Κύπρο γενικότερα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν κατευθείαν στο ψητό και να κάνουμε έτσι μια μικρή ανάκριση στο Γιώργο. Ωραία. Ωραία. Είναι πανέτοιμος για την ανάκριση. Θα έχουμε λίγο το Φώτη στο stand-by σήμερα, έτσι, πιο πολύ παρατηρητή. Καταρχάς, να πούμε πώς μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας, γιατί οτιδήποτε θέλετε να πείτε, ερωτήσεις, προτάσεις κλπ. Έχουμε ένα τηλέφωνο στην εκπομπή. Μισό λεπτάκι να το βρω. Λοιπόν, έχουμε το event της εκπομπής, το οποίο έχει δημιουργηθεί στο ράδιο και στο Facebook, από όπου και μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στην επίσημη σελίδα της εκπομπής μας, Πέτρα και Μέταλλο, με ελληνικούς χαρακτήρες. Στο search μπορείτε να μας βρείτε και επίσης στο τηλέφωνο 25 00 21 00. Αν μπείτε Facebook και πατήσετε Μέθησος @cat radio, θα βρείτε και το event και τα στοιχεία επικοινωνίας. Λοιπόν, να μην μακρηγορούμε, θα πάμε κατευθείαν στο θέμα. Ένα μήνα πριν, στη συγκεκριμένη μέρα, είχατε νομίζω event στο TP. Ναι. Ναι, το ψάξα, έκανα καλά την έρευνά μου. Τέλεια. Για πες, πώς πήγε αυτό το event? Νομίζω ήταν αψούγα. Ναι, είδε και κάτι live που τα βάλετε στο YouTube. Γενικά, πες μας λίγο που μπορούμε να σας βρούμε στις Facebook και YouTube κλπ. Προς το παρόν, στο Facebook είναι το πιο κατάλληλο σε εισαγωγικά μέρος να μας βρείτε. Ναι, και εντάξει, δυστυχώς ευτυχώς είναι και το πιο γνωστό. Ναι. Δηλαδή, αν κάποιος το πιο εύκολο. Ναι, θέλει να στείλει και ένα μήνυμα στον band να πει κάτι, ένα σχόλιο ή και κοινοποίηση μέσα στη σελίδα σας. Επομένως, από ό,τι έκανα έτσι την έρευνα, έχετε 3 ιδρυτικά μέλη. Ένα από αυτά είσαι εσύ. Μάλιστα. Επομένως, εσύ ξεκίνησες μια μέρα, ένα ωραίο πρωί και είπες, παιδί μου, θα κάνω συγκρότημα. Πώς δημιουργήθηκε όλο αυτό? Ωραία. Μεγάλη ιστορία. Σίγουρα. Βασικά, πάντα μου άρεσε αυτή η μουσική. Γενικά το metal, αλλά το folk metal είναι κάτι που πάντα είχα μέσα μου. Και πίστευα ότι θα ήταν ωραία να το φέρναμε και εδώ.
στα μέρη μας. Στην Κύπρο, να έχουμε δηλαδή γιατί κάτι έχουμε αντίστοιχο. μεγάλη παράδοση στην Κύπρο. Από παραδοσιακή μουσική εννοείς. Και μουσική και γενικά παραδόσεις, έθιμα κλπ. Δηλαδή, και ιστορίες πολλές. Ναι, δηλαδή θες να πεις ότι το συγκρότημα σας, η Μέθησος, μιλάνε μέσα από τα τραγούδια και μέσα από τη μουσική, εκφράζουν αυτή την παράδοση της Κύπρου. Αποκλειστικά της Κύπρου όχι. Όχι, ναι. Είμαστε universal πλέον. Ναι. Είναι γενικά ιστορίες, μύθοι, θρύλοι και λοιπά, όλα αυτά, ας πούμε. Οι οποίοι σε αγγλική απόδοση και συνδυαζόμενοι με τη metal μουσική έρχονται έτσι σε ζωή. Τι ιδιαίτερα όργανα χρησιμοποιείτε, τα οποία... Όργανα. Έχουμε 2 βιολιά, έχουμε φλάουτο. Ωραία, ναι. Τις κιθάρες, τον μπάσο, τον drums, γενικά. Ναι, αλλά τα στοιχεία του folk νομίζω τα είναι... βιολιά, το φλάουτο. Και ένα ντέφι νομίζω. Ένα ντέφι, το μπερλέκι. Έτσι. Ένα mixed media, γιατί... Ναι. Για να αποδώσει ακριβώς αυτό το στυλ. Επομένως, folk metal είναι η metal μουσική που συνδυάζει τα παραδοσιακά στοιχεία. Γιατί και εγώ ακριβώς, δεν ήξερα ακριβώς ναι. τους Elevate. Τους ξέρεις? Ναι. Είναι πολύ... εντάξει, έχουν κάποια 2-3 γνωστά τα οποία κάνουν πολύ, έχουν πολύ το folk metal στοιχείο μέσα. Αλλά και κάποια άλλα είναι πιο brutal τραγούδια τα οποία είναι και πιο προς το metal. Δηλαδή η κατηγορία στην οποία ανήκει ένα metal συγκρότημα είναι απαραίτητο να δηλώσει ότι ναι, αυτή είναι η ταυτότητά μου. Όχι για μένα. Θα μπορούσες, η μουσική είναι μουσική, ας πούμε. Εντάξει. Metal, ας πούμε. Θα μπορούσες, ας πούμε, να κάνεις και μια έκπληξη σε ένα live, να παίξεις και 2, ξέρω εγώ, symphonic. Λέμε τώρα, είναι πολύ δύσκολο νομίζω το symphonic. Είναι αρκετά. Επειδή έχει τα κατάλληλα όργανα. Λοιπόν, εγώ άγνοια από όργανα, έτσι, γενικά. Και θα ήθελα πάρα πολύ να είχαμε και τη Δήμητρα μαζί μας, νομίζω. Γιατί... Θα ήταν ωραία, ναι. Ναι, δεν πειράζει όμως, γιατί σίγουρα θα ξανασυναντηθούμε στο μέλλον. Ναι, εμείς σίγουρα. και το ράδιο, γιατί είμαστε εδώ. Έτσι, είμαστε εδώ για να σας προωθήσουμε όλους. Και απλά θα ήθελα, αν ξέρεις και εσύ, σίγουρα ξέρεις, θα ήθελα να τη ρωτήσω, ας πούμε, αν ήταν εδώ, πόσο εύκολο είναι και για μια γυναικεία φωνή να υπερισχύσει στον χώρο της metal και να έχει μια πορεία. Για μένα είναι το ίδιο εύκολο. Επειδή κυρίως είναι δεν είναι καλό να ξεχωρίζουμε. Σίγουρα, ναι. Απλά είναι γεγονός ότι είναι ανδροκρατούμενη η metal σκηνή, έτσι. Λάθος για μένα. Ενώ υπάρχουν πολλά, τα πιο πολλά μέλη. Τα πλήστα, ναι. Εννοείται υπάρχουμε κι εμείς που ακούμε και υποστηρίζουμε την όλη κίνηση. Απλά γενικότερα το πόσο εύκολο και στην Κύπρο είναι για μια κοπέλα να πάει σε ένα, ας πούμε, οδείο, θα απευθυνθεί σε ένα οδείο για να κάνεις τα ανάλογα μαθήματα ή θα ξεκινήσεις κατευθείαν με ένα μικρόφωνο. Εξαρτάται πώς το έχεις. Έτσι, και την αυτοπεποίθηση που έχεις. Ναι. Και το θέλω σου, αυτά το είναι. πιστεύω σου. Ωραία. Να μας πεις κάτι, Φώτη, κάτι να προσθέσεις? Δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Απλώς το γυναικείο metal έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Και έτσι έχουμε πρέπει. γεμίσει και γυναικείες brutal φωνές και κλασικές φωνές. Έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν ήρθατε στο live που έκαναν οι Arch Enemy. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Είμαι πολύ περήφανη που ήμουν εκεί. Είναι από τα λίγα live που έχω πάει μέχρι τώρα. Αλλά εντάξει, τύπησα, εντάξει. Δεν με πιστεύουν. Αυτοί που τους βάζουν να ακούσουν τραγούδια, φυσικά δεν πιστεύουν ότι είναι γυναίκα. Και δεν είναι σεξιστικό το ζήτημα, φυσικά. Δεν είναι τέτοιο. Απλά ότι. Τότε τι συνήθισε το αυτή να ακούει. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, θέλετε να παίξουμε κάποιο κομμάτι από το συγκρότημα, έτσι να έρθουμε λίγο σε επαφή με το τι έχει να δώσει το συγκρότημα. Για δώσε. Λοιπόν, για να πάμε να ακούσουμε και επιστρέφουμε με περισσότερες ερωτήσεις. Και εσείς μπορείτε να προσθέσετε τις δικές σας ερωτήσεις στο Facebook και λοιπά, να μας πείτε την άποψή σας, αν ακουγόμαστε, αν δεν ακουγόμαστε, γιατί εδώ έχει και ένα σημείωμα το οποίο λέει, σας παρακαλούμε να μην αυξάνετε την ένταση από τον υπολογιστή, γιατί ακούγεστε σαν συναχωμένο γκόλουμ. Εντάξει, βέβαια, στα πλαίσια και του μέθησος, όπως θα πούμε και μετά, που είναι και με τους μύθους και αυτά, ίσως θα είναι καλό
κάτσουμε να κάνουμε λίγο παιχνίδι με την ένταση, να δούμε πώς ακουγόμαστε, ρε παιδί μου. We'll
Επιστρέφουμε λοιπόν. Αυτά ήταν τα τραγούδια The Keeper of Cosmos και Fairway με τη σειρά. Το Keeper of Cosmos, έτσι να κάνουμε μια μικρή σημείωση ότι κόπηκε περίπου στη μέση, αλλά έτσι ήταν ένα ιδιαίτερο τρίκ για να ακούσετε το υπόλοιπο κομμάτι, το επόμενο live του συγκροτήματος. Γενικότερα τι ετοιμάζετε για το μέλλον? Τι ετοιμάζουμε? Ετοιμάζεται το άλμπουμ μας. Το πρώτο? Το πρώτο full άλμπουμ, το οποίο σε λίγο καιρό ελπίζουμε να είναι έτοιμο. Σε μήνες, ας πούμε, μετριέται σε... Ναι. Εντάξει. Ναι. Φυσικά... Ακριβώς δεν ξέρουμε ακόμα. Ναι, ποτέ δεν είναι σίγουρο. Περίπου πόσα κομμάτια θα έχει μέσα? Θα έχει 9 κομμάτια. Δηλαδή όχι αυτά που ακούσαμε. Θα είναι 3 από αυτά του demo, σε πανεχογραφημένα. Ναι. Και ακόμα 6. Ωραία, έχετε αρχίσει διαδικασίες ηχογράφησης? Ναι, είμαστε σχεδόν στο τέλος. Ωραία. Πες μας έτσι κάποιο hint, κάποιο στοιχείο και για το άλμπουμ, ας πούμε, εξωτερικά, έτσι, η αισθητική του εξωφύλου, ας πούμε, ή του... Αυτά θα αποκαλυφθούν σύντομα. Σύντομα. Αν δηλαδή σας ακολουθούμε και στη σελίδα σας στο Facebook και στο YouTube, έχετε κανάλι, θα μαθαίνουμε... Βάζουμε στο Facebook γενικά την πρόοδο της ηχογράφησης, ας πούμε, του άλμπουμ. Ναι, και όπως είδα και εγώ, έχετε και κάποια ιδιαίτερη γενικά αγάπη στα trolls, έτσι. Ναι, εννοείται. Έτσι, μα ακριβώς το μέθησος νομίζω, για εξήγα μας λίγο πώς ερμηνεύεται αυτό το όνομα, το έτσι. Το μέθησος, νομίζω χαρακτηρίζει όλους μας, έτσι, σε μια γενική γραμμή. Και γενικά το πώς πρέπει να βλέπεις τη ζωή και τον κόσμο όλο. Ακριβώς. Σαν ένα όμορφο μεθύσι. Ναι, και γιατί μόνο έτσι πας μπροστά. Happy troll, το οποίο είναι πολύ γενικά και ευχάριστη αυτή η μυθολογία και νομίζω εκφράζει και έναν άλλο τρόπο ζωής γενικότερα. Μάλιστα. Πολύ ευχάριστο να πούμε και αυτό που βρήκα στο site σας, το ότι έχετε ένα trollmate, ναι, το οποίο σας κλέβει τα ποτά. Και εγώ αναρωτιόμουν πώς τελειώνει το κρασί στο σπίτι κάθε φορά. Αυτός τελειά όλα. Πραγματικά, εγώ αποκλείεται να το ήπια. Είναι πολύ σκαναγιάρικο πλάσμα αυτό. Δηλαδή, ναι, είναι και η ψυχή του πάρτι, φαντάζομαι, σε όλες τις εμφανίσεις. Αυτός μας βοηθά στα πάντα. Τέλεια. Και στο γράψιμο των τραγουδιών και στην έμπνευση. Ναι. Γενικά. Μπράβο, έτσι. Να έχω κι εγώ να μου γράφει τα πράγματα του πανεπιστημίου, ρε παιδί μου. Γιατί πολύ. Ναι, ακριβώς αυτό πώς προκύπτει? Επειδή είστε και νέα μέλη, πες μας λίγο για τα μέλη σας. Είμαστε νέα μέλη, ναι. Έχουμε. Εμένα. Είναι ο Μάριος, ο οποίος κάνει τα φωνητικά και παίζει μαντολίνο στα live. Ο ψηλός, θα τον καταλάβετε. Ο ψηλός, ο τέρας, ο κύριος Κράτος. Α, ωραία, ωραίο όνομα. Ναι, είναι η Δήμητρα, η οποία κάνει τα φωνητικά, παίζει τον Ντέφι, και τον Joe Harp. Το οποίο είναι? Το οποίο, πώς να σου το πω τώρα, τον Joe Harp. Είναι αυτό που ακούσαμε στο Keeper of Cosmos. Το πρώτο τραγούδι, ναι. Που κόπηκε λίγο και ακούτε αυτός ο ήχος. Α, ωραία. Είναι ιδιαίτερο όργανο δηλαδή. Ναι, είναι από αρχαία πολλή χρόνια. Είναι χαρακτηριστικό της folk, ας πούμε. Ναι. Ωραία, το χρησιμοποιούσα στα τότε χρόνια. Πολύ, πολύ ιδιαίτερο. Γενικά είστε το μοναδικό folk metal της Κύπρου? Προς το παρόν ελπίζω, ναι. Τέλεια. Έχετε ακριβώς εκείνο το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που θα σας κάνει και πιο γνωστούς, γιατί έχετε κάτι διαφορετικό. Γενικότερα συζητάγαμε και πριν, αγαπητοί ακροατές, για να γίνουμε πιο συμβατικοί, συζητάγαμε σχετικά με το τι κατάσταση επικρατεί στη κυπριακή metal σκηνή, και όπως μας έλεγε και ο Φώτης, έχουμε μία άνοδο, λέει, τον τελευταίο χρόνο. Για πες μας έτσι πιο πολλά. Τα τελευταία 5 χρόνια γενικά όλες οι κυπριακές μπάντες δουλεύουν όλες πιο επαγγελματικά και τα στούντιο εδώ πέρα αναβαθμιστήκαν, δεν είναι όπως παλιά που παίζαν σε ένα δωμάτιο, και έχουμε μεγάλη πρόοδο όπως τα συγκροτήματα τους Blind από τη Λευκοσία, Arian Path, που κάνουν και καριέρα στο εξωτερικό.
Εντάξει, έχουμε και τους παλιούς Αρμαγεδόν που ετοιμάζουν να βγάλουν ένα άλμπουμ και όσο και παραπάνω ο κόσμος ασχολείται με τη μουσική τη metal στην Κύπρο. Και ιδίως πάντες όπως τους Μέθησος, όπως και διάφορα άλλα ονόματα. Δηλαδή μπορεί να είναι και 30-40 πάντες στην Κύπρο. Έχουμε πολύ υλικό. Και, πολύ και καλό υλικό. Ναι. Και πιο rock μπάντες, εντάξει. Απλώς επίσης γουστάρουμε metal. Ναι. Κλασικά. Έχουμε νομίζω και κάποια στιγμή είχε κάνει το TP Bar, ένα event με μαθητικά συγκροτήματα της rock και metal σκηνής. Υπάρχει μια προώθηση και σε πολύ μικρή ηλικία. Ναι. Γιατί όπως μου είπες και εσύ έχει μεγάλη ιστορία από πίσω το συγκρότημα. Όμως φαντάζομαι εσείς ξεκινήσατε να παίζετε από μικρή. Κάπως. Σαν Μέθησος όχι. Όχι, αλλά σαν ξεχωριστά. Ατομικά. Ναι. Σαν με το Μάριο. Ναι. Παίζαμε από μικρή μουσική. Live γενικά. Με διάφορα έτσι. Μπάντες που δημιουργούσαμε. Κατά καιρούς. Ναι. Και με τη Δήμητρα είχαμε μια μπάντα. Ξεκινήσαμε μαζί. Η οποία και αυτή έφυγε δυστυχώς. Αυτή η μπάντα. Υπάρχουν τα τραγούδια. Βέβαια, ναι. Κληρονομάμε μένει πίσω. Είναι μέχρι νομίζω να δημιουργηθεί το κάτι το οποίο θα κρατήσει και εσάς. Γιατί πρέπει και εσείς κυρίως που συμμετέχετε μέσα σε αυτό, πρώτα εσείς να απολαμβάνετε αυτό που κάνετε. Αυτό ακριβώς, ναι. Αυτό νομίζω φαίνεται στα live, δηλαδή φαίνεται το πώς ένα συγκρότημα κινείται στα live, το πώς και οι σχέσεις μεταξύ σας, πώς θα μπορούσε να... Εντάξει, είναι λίγο δύσκολα 9 άτομα να μπορούν να συνεργαστούν και να... Μπορούν. Φυσικά. Δεν είναι αδυνατό. Υπάρχουν και μεγαλύτερα συγκρότηματα, είναι παραπάνω άτομα. Ναι, υπάρχουν και ειδικά αυτοί που έχουν συμφώνικ, νομίζω. Το θέμα είναι να είσαι ενωμένος με τα μέλη. Δεμένος εννοείς, ναι. Να είστε μαζί, σαν ένα. Έτσι. Και οι ιδέες πέφτουν από κοινού κατά κάποιο τρόπο. Βάζουμε τη βάση, ας πούμε, εγώ και ο Μάριος και τα δείχνουμε στους υπόλοιπους, προσθέτουμε, φερούμε. Έτσι. Ένα brainstorm, μια ιδεοθύελα γίνεται, φαντάζομαι. Τι ήθελα εγώ να ρωτήσω. Θέλετε κάτι εσείς να πείτε, να προσθέσετε? Τι να πούμε. Κάτι... Δεν ξέρω, βάλω κουμανταρία. Να πούμε λίγο για το άλμπουμ. Ναι, να πούμε πιο πολλά, φυσικά. Να πούμε ότι έχουμε και ακόμα ένα μέλος που... Δύο άτομα που ηχογράφησαν έξτρα. Ναι. Ο ένας είναι ο Αλκής Αγωθοκλέους, ο οποίος ηχογράφησε το Νέι, το οποίο είναι γι' αυτό παραδοσιακό όργανο. Σαν φλάουτο είναι, αλλά είναι... Ναι, νομίζω είδα μια φωτογραφία, ένας τύπος με ένα γενάκι. Το έχουμε στο Facebook, το έχουμε. Ναι. Ο οποίος ηχογράφησε το Νέι σε 2 κομμάτια. Στο Αμαθούντα. Ωραία. Το ξέρουν. Που είναι η ιστορία της Αμαθούντας στην Κύπρο. Έτσι, ναι. Ωραία. Και στο Kelvar Templa, που ονομάζεται αυτό. Επίσης έκανε εκεί το Νέι. Και είναι και ο Ρόδος που έκανε τύμπανα, τα ούλια βασικά. Ναι. Επίσης σε 2 κομμάτια. Αυτοί είναι πρόσθετα μέλη τα οποία έρχονται για συγκεκριμένα τραγούδια, τα οποία χρειάζονται ένα έξτρα folk στοιχείο. Ναι. Τα βασικά όμως, π.χ. drums, μπάσο, κιθάρες, κάνουμε να σκεφτά έτσι, τα μέλη μην μείνουν πίσω και έχουν παράπονα. Στα drums είμαι εγώ. Ωραία. Στις κιθάρες είναι ο George. Ναι. Είναι ο καινούριος μας κιθαρίστας, καινούριο μέλος. Είναι στον μπάσο ο Ρόμαν, ο οποίος είναι βασικά, νομίζω αντιπροσωπεύει το συγκρότημα ο Ρόμαν. Ναι. Είναι η προσωποποίηση του τρόλ, φαντάζομαι. Ναι, κάτι έχω καταλάβει. Έχουμε και ακόμα ένα καινούριο μέλος. Είναι στα πλήκτρα ο κύριος CK. Για όσους τον ξέρουν. Τι άλλο έχουμε. Στο ένα βιολί είναι ο Στέφανος. Στο δεύτερο βιολί η Αγγελική. Στο φλάουτο είναι ο Νικόλας. Και αυτά, τα υπόλοιπα τα κάνουμε μεταξύ μας.
Αυτά είναι. Έτσι, Ναι. συνεργασία, πολυτάλεντη, Ναι, λοιπόν. θα υπάρχει και τρομπέτα μέσα, την οποία την κάνει ο Στέφανος, παίζει το βιολί, παίζει και τρομπέτα. Θα υπάρχει και τρομπέτα στο άλμπουμ. Ωραία. Θα υπάρχει και μια μικρή χοροδία σε ένα κομμάτι. Epic, ακούγεται Ναι, έτσι ναι. πιο... Θα έχει πολύ πράγμα. Γενικά οι τίτλοι των τραγουδιών έχουν δημοσιευτεί του άλμπουμ. Σε live. Ναι. Μμμ. Και το τίτλος του? Ο τίτλος του άλμπουμ θα είναι... Να τον πούμε. Α, όχι. Δεν θα εντάξει. τον πούμε. Να μην αποκαλύπτουμε κρυφό. πράγματα τα οποία δεν πρέπει και μετά να βρεθώ στρακαλισμένη σε κανένα σοκάκι επειδή αποκάλυψα τα. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, Σύντομα θα ωραία. δείξουμε όλα. Θα είμαστε εμείς, σας παρακολουθούμε στο Facebook και τα live σας Μμμ. και τα οποία φυσικά θα μας τα βάζετε Εννοείται, στα posters. εννοείται. Έχετε κάποιο υποψήφιο live, κάποια πρόσκληση σε κάποιο μπαρ ή κάτι? Προς το παρόν όχι, γιατί είπαμε να αφοσιωθούμε λίγο έτσι Στις ηχογραφήσεις, ηχογραφήσεις. ναι. Θα το μάθουμε φαντάζομαι σύντομα. Ναι. Και τι άλλο ήθελα να πω σχετικά με το άλμπουμ. Εντάξει, θα τα βρούμε στην πορεία. Έχουμε ήδη φτάσει νομίζω στα μισά της εκπομπής μας, στις 8:30. Είμαστε εκπομπή να θυμίσουμε Πέτρα και Μέταλλο στο Cat Radio, το ραδιόφωνο της κοινότητας του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου. Μπορείτε να μας ακούτε στους 95,2 στο κέντρο της Λεμεσού, μιας και είμαστε ένα ραδιόφωνο κοινότητας το οποίο ακόμα εξελίσσεται. Και διαδικτυακά φυσικά μπορείτε να μας ακούτε σε όλο τον κόσμο, στο link το οποίο έχουμε δημοσιεύσει και στην σελίδα της εκπομπής στο Facebook και στο event που έχουμε κάνει. Να ακούσουμε ακόμα ένα τραγούδι από την κυπριακή folk metal band Μέθησος, την οποία έχουμε και υπό ιερά εξέταση σήμερα, και να συνεχίσουμε σε λίγο. In the midst of the forest, can hardly hear.
back in time to an ancient tale where destiny and fears fought for this sweet wine. Surrounding the fortress, prepare to attack, to steal the wine, drink and get drunk. The mighty spirit has corrupt my heart. Time and knowledge possesses the kingdom. Preparing to strike. Of Yodis, the night we shall come. The night is approaching, the goblins gather up, surrounding the fortress, prepare to attack. Steal the wine, drink and get drunk. The mighty spirit has corrupt my heart. Night is approaching, the goblins gather up, surrounding the fortress, prepare to attack. To steal the wine, drink and get drunk. The mighty spirit has corrupt my heart. Spirit has corrupted my heart. Night approaching,
The goblins gather up, surrounding the fortress, prepare to attack, to steal the wine, drink and get drunk. The mighty spirits have corrupt my heart. Επιστρέψαμε λοιπόν, η εκπομπή Πέτρα και Μέταλλο, για να επαναλαμβανόμαστε. Η επανάληψη είναι η μήτηρ της μαθήσεως, λένε. Είμαστε εδώ με την folk metal band Μέθησος από την Κύπρο και ακούσαμε το τραγούδι τους Κουμανταρία, παρακαλώ. Δεν μπορείς να είσαι από την Κύπρο ή να έχεις πατήσει έστω και σαν τουρίστα, παιδί μου, νομίζω, και να μην έχεις δοκιμάσει κουμανταρία. Αυτό είναι. Βασικό νομίζω, όλοι πίνουν αλκοόλ. Εντάξει, όλοι, πώς το λέμε, ενήλικες, σε εισαγωγικά. Μπράβο. Σε πολλά εισαγωγικά. Και όπως μας έλεγε εδώ ο Γιώργος, έχει το τραγούδι αυτό μια ιστορία, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο, νομίζω, να έχει μια ιστορία το κάθε τραγούδι από πίσω. Επομένως, στο συγκεκριμένο μιλάει για τους καλικαντζάρους. Τους καλούς καλικαντζάρους. Μα έχει και κακούς? Όχι. Έτσι. Τα τρόλις λοιπόν, τα καλικαντζαράκια, τα οποία προσπαθούσαν να κλέψουν από τους ναΐτες, τους σταυροφόρους, στο κάστρο του Κολοσσίου, την κουμανταρία, για να την πιούν λογικά, έτσι. Ακριβώς. Να την γράψουν και τη συνταγή. Ωραία. Ναι. Και συνεχίζοντας τη συνέντευξη, να ρωτήσουμε, τι να ρωτήσουμε, πού έχω μπλέξει τις ερωτήσεις μου εδώ πέρα. Ναι, μέσα από την ιστοσελίδα σου στο Facebook είδα ότι έχετε, λέει, κερδίσει το 2012 μία δεύτερη θέση. Ναι, μάλιστα. Φυσικά ήταν το πρώτο μας live. Ναι. Το πρώτο live και κερδίσατε κιόλας. Δεύτερη. Εντάξει, δεν έχει καμία σημασία. Είναι η αναγνώριση που μετράει, νομίζω. Και για μας κερδίσαμε. Η επιβράβευση, ακριβώς. Metal to the masses, το λένε. Ναι. Τι είναι αυτό? Ήταν ένας διαγωνισμός, ο οποίος ο νικητής πήγαινε στο Bloodstock για να κάνει εμφάνιση εκεί. Το οποίο Bloodstock είναι ένα μεγάλο φεστιβάλ στην Αγγλία. Ωραία, metal φαντάζομαι. Φυσικά. Τέλεια. Αυτός ο διαγωνισμός γίνεται κάθε χρόνο, γίνεται στην Κύπρο, γίνεται... Έγινε μία φορά στην Κύπρο. Δεν είναι κάτι κάθε χρόνο ή κάτι πιο διαδεδομένο. Ωραία θα ήταν να υπήρχε και κάτι το οποίο να αναδεικνύει. Ναι, δηλαδή, σίγουρα. Έχουμε νομίζω κάτι που δεν είναι, εντάξει, δεν είναι πιο πολύ rock, σαν festival που είναι στην αρχή του Σεπτέμβρη. Νομίζω το κάνει το κανάλι 6, δεν είναι όμως metal, δεν είναι καθόλου, δεν αγγίζει. Δεν είναι για μας. Εντάξει, είναι... Καλό είναι όμως. Είναι μια προβολή. Είναι ελληνόφωνο ροκ. Ναι, σωστά. Ναι, πρέπει να... Αυτά, τέλος. Λάθος αναφορά. Λοιπόν, απλά ναι, να πούμε ότι μιλάμε και για ένα αγγλόφωνο συγκρότημα, έτσι. Μάλιστα. Το οποίο ο στόχος της αγγλικής φωνής, πες μας εσύ που στοχεύει, ας πούμε, στο... Πού στοχεύει? Στο είδος της μουσικής μας δεν παίζει ρόλο. Ενώ αν το κάναμε στα κυπριακά θα ήταν ακόμα πιο ωραία. Λες. Ναι. Αλλά είναι πιο ok στο αυτή, ας το πούμε. Ο αγγλικός στίχος. Ναι, και είναι και ένας στίχος ο οποίος μπορεί να κάνει πιο γνωστό το συγκρότημα παγκοσμίως και πιο γρήγορα. Και μας αρέσει και εμάς. Ναι, μα τα αγγλικά δεύτερη γλώσσα πλέον, νομίζω, παγκοσμίως. Και εντάξει, φυσικά μπορείς και να βάλεις μέσα και το ελληνικό στοιχείο, όπως κάνουν και οι Rotting Christ. Που είναι... Το έχουμε στο Κουμανταρία που άκουσαμε πριν, υπάρχει το ελληνικό στίχος. Ναι. Πρέπει να το ξανακούσω φυσικά, γιατί να το μάθω κιόλας. Να τα ακούσεις πολλές φορές. Ναι, έτσι πρέπει. Γενικά είναι πολλοί τραγούδια τα οποία δεν είναι μόνο να κάνεις headbanging, χορεύεις κιόλας, έτσι. Ναι, πάντα. Ο στόχος είναι να δημιουργηθεί... Ο στόχος της μουσικής μας είναι αυτός. Να γλεντά ο κόσμος, να περνά ωραία, όμορφα, να χαμογελά και να σκέφτεται και να φαντάζεται.
Και να πίνει και την κουμανταρέα που λέει. Στάνταρτ. Έτσι πρέπει, έτσι πρέπει. Επομένως, πόσα live έχετε κάνει έτσι, για την ιστορία? Ας σου πω ότι δεν ξέρω. Πάντως μετριούνται, έτσι. Ναι, σίγουρα. 5, Μετριούνται. Απλά 10. δεν τα μετρήσαμε. Γιατί δεν τα θυμούμαστε. Δεν μετράμε την. Παραπάνω από 10 live. Σίγουρα παραπάνω από 10. Και βασικά δεν μετράμε και τον αριθμό, μετράμε Ναι. την ποιότητα. Κάθε την φορά είναι η εξέλιξη. πρώτη φορά. Ναι. Και κάθε φορά είναι και καλύτερα. Ναι. Κάθε φορά, ναι. Νομίζω, ελπίζω. Κάθε Και φορά την είναι επόμενη καλύτερα. φορά, παιδιά, θα είμαι και εγώ εκεί. Εννοείται. Νομίζω. Και οι ακροατές, παιδιά, να είστε εκεί, έτσι. Τι λέμε τώρα, δηλαδή, Εννοείται. πού θα πάτε. Όλοι. Όλοι. Με το ζόρι. Παιδιά, εντάξει. Θέλετε να χορέψετε, θέλετε να κάνετε και ένα headbanging, ας πούμε, παράλληλα. Είναι νομίζω το ιδανικό. Θα υπάρχει και Methy Shot. Τώρα θα έρθουν όλοι. Τι Το είναι Methy αυτό? Shot είναι ένα ποτό το οποίο δημιουργήσαμε εμείς. Για τον Καλά, κόσμο. αυτά τα ναι. λέμε από την αρχή του Ναι. συνέντευξης. Δηλαδή, πότε είναι το επόμενο live, πρέπει να γίνει άμεσα αυτή η ανακοίνωση. Πρέπει. Και Σύντομα. το κάθε μπαρ, ας πούμε, το ανακοινώνει, το δίνει. Στο τελευταίο live το είχαμε κάνει πάνω στη σκηνή. Αυτό το ποτό. Φέραμε τραπέζι, ποτά τα δικά μας. Τα οποία τα 3 από τα ποτά που υπάρχουν σε αυτό το κοκτέιλ τα είχε κάνει η Δήμητρα. Είναι δικά της ποτά. Μυστική συνταγή. Ναι. Μετά την κοκακόλα η Δήμητρα, δηλαδή. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Εννοώ η Πολύ πιο μυστική ωραία. συνταγή. Όπως. Ναι, Κατάλαβες, τα ως ξέρω, προς τα τη ξέρω. ναι. Λοιπόν. Οκ. Να δούμε και τι ώρα έχει μείνει. Νομίζω είμαστε 10 λεπτά πριν από το τέλος. Αλλά μπορούμε να συνεχίσουμε. Γιατί όχι. Και εγώ μία απορία που την έχω και κάποιος άλλος ο οποίος σας ακούει και σας εκτιμάει και σας αγαπάει και έρχεται και στα live, Ναι. πώς μπορεί να σας υποστηρίξει πέρα από το να έρθει στο live και πρέπει να υπάρχει και μια οικονομική ενίσχυση, έτσι, Οικονομική ενίσχυση. Δεν μην το κάνουμε έρανο δηλαδή, Ναι. δεν εννοώ αυτό. Εννοώ το άλμπουμ όταν θα κυκλοφορήσει με το καλό. Θα μπορούμε να το βρούμε και κάπου λογικά, έτσι. Μάλιστα, ναι, σίγουρα. Στα από live, εμάς, στα σίγουρα. live, σίγουρα. Θα βγει σε καταστήματα, Νομίζω ναι. Ναι. Επίσης είναι ένα ζήτημα. Υπάρχουν και φανέλες, υπάρχει το demo. Ακριβώς. Αυτό με τις φανέλες, κυρίως τα ρούχα, είναι πολύ, πολύ ωραίο. Γιατί Ναι. βλέπει κι άλλος ένα ωραίο design πάνω σε μια μπλούζα και αρχίζει και να ρωτιέται. Λέει, μα δεν το ξέρω αυτό το συγκρότημα. Θα μου φύγει, θα μου ξεφύγει. Πάω να το καταγράψω να το μάθω. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας μέσω του Facebook. Ωραία, να μας βάλετε και φωτογραφίες, να δούμε τι μπλούζες υπάρχουν ήδη, βάλουμε, τι ναι. ρουχισμός και γενικά αφού υπάρχει και το Facebook να μπορούμε να επικοινωνούμε. Υπάρχουν κογκάρδες, υπάρχουν διάφορα. Τέλεια, έτσι πρέπει να γίνεται μιλάω και σαν γραφίστας, ας πούμε, ότι πρέπει να γίνει ένα campaign πίσω, να υποστηρίξει οπτικά το μουσικό στυλ. Και γενικά στην εποχή 2014 όλα είναι ψηφιοποιημένα. Κατεβάζεις ένα torrent, μπαίνεις. Είδα ότι έχετε ανεβάσει πάνω κάποια demos των τραγουδιών, τα προηγούμενα τραγούδια που έχετε μέχρι τώρα υπάρχουν, μπορεί να τα ακούσει κάποιος. Αλλά θα υπάρχει η εναλλακτική του CD, θα υπάρχει να κατεβάσεις ένα τραγούδι με συμφορά, όπως έκαναν ήδη κάποιοι καλλιτέχνες. Θα το κάνουμε και αυτό. Ναι, να το προσπαθήσουμε. Απλά εντάξει, παραπάνω τον demo το κάναμε για πρόθεση του συγκροτήματος. Φυσικά, να ακούσει, να κάνει. Αν θέλει να το αγοράσει, εδώ είμαστε. Μπορούμε να του δώσουμε ένα CD. Εκείνος που θέλει να υποστηρίξει πάντα θα αγοράσει. Ναι. Έτσι, ακριβώς. Επομένως, επικοινωνούμε μέσω του Facebook, στέλνουμε ένα μήνυμα, κάνουμε μια κοινοποίηση και λέμε, παιδιά, φέρτε CD. Μάλιστα, ακριβώς. Ό,τι θέλει. Τα θέλουμε τώρα. Άμα δεν υποστηρίξουμε εσάς, παιδιά. Γενικά, τι... Είπαμε, έχουμε metal συγκροτήματα κυπριακά. Εσύ, Φώτη, ειδικά που τα ξέρεις απ' έξω τα έχεις με αλφαβητική σειρά εκεί πέρα στο μυαλό σου. Πόσα είναι περίπου? Έχουμε πάρα πολλά, έτσι. Είναι γύρω στα 30-35 έτσι καλά συγκροτήματα. Καλά, έτσι. Και τα υπόλοιπα εξελίσσονται. Εξελίσσονται, έχει ακόμα νέες μπάντες που προσπαθούν να κάνουν τραγούδια. Αλλά εντάξει, τα πιο γνωστά είναι γύρω στα 30 συγκροτήματα. Έτσι, παγκύπρια. Όλα αυτά δεν θα ήταν ωραίο να διοργανωθεί ένα καλοκαιρινό φεστιβάλ? Ναι. Μία εβδομάδα. Αν κάποιος μπορεί να το διοργανώσει, θα είναι τέλεια, ναι.
να κάνουμε σε έναν μεγάλο χώρο, δίπλα στα ωραία τα ποτάμια μας, για λεπτά, να έχουμε το κάμπινγκ δίπλα. Αυτό θα είναι αψούγα. Θα έχουμε την κουμανταρία, τη σούβλα και το metal στη σκηνή. Μα να σας πω τι κάνουν και στην Ελλάδα, τι έχουν κάνει. Έχουν πάει έξω από την Αθήνα, σε κάτι χωράφια, τα οποία είναι χάλια μέρη, ούτε καν φυσική ομορφιά δεν έχει. Και απλά πήγαν εκεί, στήσανε 2 σκηνές και φέρουν συγκροτήματα. Ποιους φέρανε φέτος, το Rock Wave Festival. Καλά, φέρνει και πολύ αντιφατικά ονόματα βέβαια. Αλλά είχε φέρει πέρσι κάποιους, τέλος πάντων, metal σκηνή και απλά τους πάει μέσα στα άβατα. Ναι. Και νομίζω, εντάξει, θέλει απλά χρηματοδότηση. Αλλά έτσι θέλει... είναι, όταν και οι πολλοί φορείς δεν βοηθάνε να διοργανωθεί κάτι. Γι' αυτό ένα φεστιβάλ με κυπριακές μπάντες να γίνει. Δεν σε προωθεί, ας πούμε, ούτε όμως ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού ή κάποια άλλα πράγματα να αναπτύξει σε αυτό το θέμα. Γι' αυτό και ό,τι μπορούμε κάνουμε μόνοι μας. Ναι. Αυτό είναι το θέμα, ότι πρέπει να... Θέλεις μια μεγάλη χορηγία, ας πούμε, για να γίνει ένα μεγάλο φεστιβάλ. Δηλαδή είναι πολλά τα έξοδα, δυστυχώς. Ναι, σίγουρα. Αλλά θα είναι και τα έσοδα, νομίζω. Καλό είναι τέτοια πράγματα να μην έχουν, ας πούμε, τιμή εισιτηρίου. Καταλάβες, δηλαδή όπως μου είπες εσύ για το κανάλι 6 που διοργανώνει κάτι πράγματα κάθε Σεπτέμβρη, τι κάνουν αυτά. Τέλος πάντων, αυτό το ελληνόφωνο. Κάπως αντίστοιχα θα μπορούσε να ήταν με καμιά χορηγία και στη Metal, αλλά δυστυχώς... Εγώ νομίζω δεν υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, ένας πιστός ακροατής, εγώ προσωπικά δεν θα είχα πρόβλημα για 7 μέρες, ας πούμε, να δώσω και 20, 30, 40 ευρώ. Μιλάμε για 7 μέρες, έτσι. Μιλάμε για όλα τα σως κυπριακά συγκροτήματα. Πίστεψε με, στην Κύπρο είμαστε λίγο δύσκολα τα πράγματα. Εδώ έρχεται το όνομα. Αυτό ακριβώς νομίζω πρέπει να αλλάξουμε. Γι' αυτό είμαστε κι εμείς εδώ, σαν Cat Radio, σαν κοινότητα της Γλεμεσού και της Κύπρου γενικότερα. Νομίζω είμαστε εδώ για να στηρίξουμε εθελοντικά και αφιλοκερδώς αυτή όλη την κατάσταση. Φυσικά. Όλοι μαζί. Μα όλοι μαζί τίποτα. Λοιπόν, και στο επόμενο live μαζί με τους Μέθησος και... Πες μας κάτι, Γιώργο, πες μας ένα επίλογο. Ένα επίλογο. Το είπε, τέλος. Ήταν πειρακτικό. Είναι από αυτούς τους ανθρώπους που πρέπει να τους ρωτήσεις κάτι για να σου απαντήσουν. Αλλά νομίζω είπαμε ήδη πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, αν κάποιος ενδιαφέρεται πλέον μπορεί να ψάξει. Είναι πολύ εύκολο να κάνεις μια έρευνα στο Google και αμέσως να βρεις όλα τα στοιχεία για το συγκρότημα, το τι πρόκειται να κάνουν, τα live τους, τα demo που έχουν κάνει και φυσικά τα ντοκιουμέντα που υπάρχουν από τα live σας, τα οποία είναι και μπορούν να τα βρουν στο YouTube, ναι. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέροντα. Νομίζω είχατε κάνει και για φέτος για την πρωτοχρονιά, 2 του Γενάρη. Και κάτι για το Halloween. Ναι. Και είχατε βγει ντυμένοι. Ναι. Αυτά είναι το παν. Φαντάζομαι να βγουν όλοι σαν τρόλ και να έχει dress code troll. Όχι, ήταν πολύ ωραία, έτσι. Μα παιδιά, πρέπει να σας δούμε live. Λοιπόν, εγώ χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Και στο επόμενο σίγουρα θα έχει και άλλες εκπλήξεις, διαφορετικές από τις υπόλοιπες. Ναι, πρέπει. Λοιπόν, θα είμαι εκεί να τις δω live και εγώ. Και φαντάζομαι όλοι όσοι σας άκουσαν. Συγχαρητήρια στην προσπάθειά σας, τι να πω. Το κάνετε πρώτα-πρώτα για σας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και το πιο ωραίο. Ναι. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Κερδίσετε ακόμα ένα φαν. Εμένα. Και φαντάζομαι όλους τους υπόλοιπους που μας άκουσαν. Εδώ είναι ο Φώτης να σας στηρίξει, να σας προωθήσει όπως έκανε και σήμερα. Καλά, ευχαριστούμε. Ναι. Και εμείς με την κοινότητα του Cat Radio θα παίζουμε τα τραγούδια σας στις εκπομπές μας. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και μας τιμήσατε. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, πολύ επίσημη αυτή, ναι, να κάνουμε την αποφώνηση της εκπομπής μας και σήμερα, 8 με 9 κάθε Τρίτη, Πέτρα και Μέταλλο. Θα συνεχίσουμε τις εκπλήξεις και τους καλεσμένους, διάσημους και μη, συγκροτήματα και άτομα τα οποία έχουν δική τους playlist και καίγονται να την δημοσιοποιήσουν. Παιδιά, στείλτε μας ένα μήνυμα στο Facebook, στείλτε μου σε μένα, Ανδρέα Νικουή, ή στην σελίδα μας Πέτρα και Μέταλλο.
Και παιδιά, στείλτε και κάτι στους Μέθησους. Πείτε τους ένα συγχαρητήρια, ένα σας αγαπάμε πολύ. Ναι, περιμένουμε. Περιμένουν θαυμαστές, παιδιά. Περιμένουν θαυμαστές. Λοιπόν, και επειδή μας περιμένουν και τα παιδιά έξω της επόμενης εκπομπής, εμείς θα σας αποχαιρετήσουμε με το τραγούδι που κόψαμε. Είναι το The Keeper of Cosmos. Keeper of Cosmos. Λοιπόν, και θα τα πούμε στο επόμενο live με τους Μέθησος. Θα είμαστε όλοι εκεί. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Από την Ανδριανή Κουή και το Cat Radio. Καλή νύχτα. Nations built in the unknown realm. No fears to the unknown. Protect the realm of knowledge. Hear the silence.